Speedy Gonzalez. Yo. Amstel. Yo, man. Yo. Ο Μιχάλης. Μιχάλης. Μανώλη, γύρνα στο βίντεο. Βασιλάκη, αυτά είναι στοιχεία τώρα εδώ. Κρατάει αρχείο. No problem. Πάγαμε εσείς, ρε. Αρπάξιμο και το μαγαζί του γιατί έξω άλλος το ψυγείο είπες και μπουκαλάκια νερό και το Ναι, τώρα μας ακούνε στο ίντερνετ. Και δεν μας ακούνε, την αλήθεια λέω. Ναι. Έτσι είναι. Έτσι, Έτσι. Πρέπει το νερό. Πρέπει στο νερό γαδικά. Έλα. Πες το. Όχι Εβραίος. Κάμεραμαν. Κάμεραμαν. Τράλα Ναι. βίντεο βρε τα ψάρια που πετάνε. Ναι, ναι, πού είναι το. Που πιάσαν τα ψάρια και τα πετάξαν στα σκουπίδια. Αν είναι δυνατόν. Τραπέσαν τα ψάρια. Τώρα να τα ψήσουμε και βάλα τις μπριζόλες πάνω. And this is the day in Alimia. With friends, the boats, fishing, Φάιδας. and paellas with drinking. Κάπτεν. The captain drinking his Amstel. Γεια μας. Γεια μας. Αλλά είναι θέμα πώς κάνεις το